Αυτά τα λόγια τα πικρά μες στο κοχύλι, πικρά της θάλασσας στα μάγια στο βοριά. Θα σβήσει κάποτε στο σπίτι το καντήλι και μήτε πόρτα θα βρεις μήτε κλειδαριά. Θα σβήσει κάποτε στο σπίτι το καντήλι και μήτε πόρτα θα βρεις μήτε κλειδαριά. Του κάτω κόσμου τα πουλιά και τα παγόνια με φως και νύχτα σου καιτούν μια φορεσιά. Άνθρωποι τρίζουν και αγωνίζουν τα σαγόνια, πήδουν και τρέχουν και σε φτάνουν στα μισά. Πήδουν και τρέχουν και σε φτάνουν στα μισά. Για χαρά σας ρε παιδιά, στα ποτήρια σας κρασί, να ανταμώσουν οι καρδιές μας μ' αγκαλιά τη μουσική. Έλατε στην πίστα, στην πίστα. Στον Έλληνα που Έλληνο ξεχνά και στο Σικάγο μέσα ζει στη λευτεριά. Εκείνος που δεν ξέρει και δεν αγαπά, σαν πως πες και εσύ καημένη, ζει στη ξενιτιά. Αχ Ελλάδα σ' αγαπώ και βαθιά σε ευχαριστώ, γιατί με έμαθες και ξέρω να ανασένω που βρεθώ, να πεθαίνω που πάντω και να μην σε υποφέρω. Αχ Ελλάδα θα σ' το πω πριν λαλήσεις πετεινό, 13 φορές μ' αρνιέσαι, με εκβιάζεις, μου κολλάς, σαν τον νότο με πέτας, μα κι απάνω μου πλανιέσαι. Άιντε μωρέ! Η πιο γλυκιά πατρίδα είναι η καρδιά, Οδυσσέα γύρνα κοντά μου, που τα γυαλώματα της πόνος και χαρά. Καθένας είναι ένας που συνορόπατα και εγώ είμαι ένας κανένας που σας εριάνα. Αχ Ελλάδα θα ξαναπώ και βαθιά σε ευχαριστώ, γιατί με έμαθες και ξέρω να ανασένω που βρεθώ, να πεθαίνω που πάντω και να μην σε υποφέρω. Αχ Ελλάδα θα σ' το πω πριν λαλήσεις πετεινό, 13 φορές
κολλάς σαν τον όδο με πέτας, μα κι απάνω μου κρεμιέσαι. Μπράβο στην ορχήστρα, μπράβο στα παιδιά για τις πολύ καλές ερμηνείες. Λοιπόν, τώρα, φίλες και φίλοι, να θυμηθούμε, γιατί κάποιοι μπορεί να μην γνωρίζετε, αλλά σίγουρα εσείς που γνωρίζετε θα θυμηθούμε κάτι, κύριε Στέλιο. Στην καρδιά της κυρίας Γεωργιάδου, της Στέλλας, χτύπησε αυτό το βαροσιώτικο. Και τι έκανε? Στα Θεοφάνεια, βρέθηκε στη θάλασσα της Αμμοχώστου και βούτυξε, παρακαλώ, για το Σταυρό. Είναι βέρα και έγινε θέμα βέβαια και στην Κύπρο αλλά και στην Ελλάδα. Να, ένας τρόπος που ακόμη μια φορά ακούστηκε το όνομα της Αμμοχώστου. Τώρα, πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα, πες μου? Πέρσι έγινε για πρώτη φορά, ύστερα από 42 χρόνια, έγιναν τα Θεοφάνεια στην Αμμόχωστο. Και ήταν πάνω από 1.000 άτομα, βαροσότες. Πραγματικά ήταν κάτι μοναδικό. Έκλαιγα γιατί υπήρχε έτσι μια φόρτιση πολύ. Ήταν μαζί μια χαρά και μια λύπη. Αυτό το ταυτόχρονο συναίσθημα. Αυτό το περίεργο. Που από τη μια χαίρεσαι που ζεις αυτό το πράγμα και από την άλλη λες, μα τι είναι αυτό, δηλαδή δεν το έχω. Δεν το έχω, το έχω και δεν το έχω. Δηλαδή αυτό. Ελπίζω να είναι σύντομος να είναι η τελευταία φορά που βούτυξες κάτω από αυτό το καθεστώς. Ακριβώς. Μακάρι, γιατί νομίζω ότι στόχος και όλων μας θα πρέπει να είναι η επιστροφή στις πατρογονικές εστίες. Αυτό το συζητάμε τώρα. Γιατί όπως είναι τα πράγματα σήμερα, δεν είναι αυτό που θέλει, νομίζω, ο κόσμος. Να πάω στην κυρία Σίλια, επειδή συναστρέφεστε με αμμοχωστιανούς πάρα πολλούς και λέγα προηγουμένως το Στέλιο, αυτό το επιχειρήν που έχουν οι αμμοχωστιανοί, έχουν τη δημιουργία μέσα τους. Και επιχειρηματικά βλέπουμε να διαπρέπουν γενικότερα. Είναι άνθρωποι της πρόοδου, θα έλεγα, τολμούσα να πω, έχοντας στο πετσί τους βιώσει ένα ακμαίο πολιτισμό σε περιόδους που οι άλλες πόλεις μας δυστυχώς ευτυχώς δεν ήταν έτσι. Για παράδειγμα, όταν η Αμμόχωστος είχε τα ξενοδοχεία και τα σπουδαία ξενοδοχεία, οι άλλοι ήταν σε μια άλλη κατάσταση. Έζησε καταστάσεις πρωτόγνωρες ακόμα και για την Κύπρο μας, η Αμμόχωστος, έτσι. Ήταν μπροστά. Όπως λέμε σήμερα ότι η Λεμεσός έχει ξεφύγει και ότι είναι μια πόλη που είναι πιο μπροστά, πιο ανεπτυγμένη από τις υπόλοιπες. Μας αρέσει, δεν μας αρέσει αυτό. Κάπως έτσι ήταν τότε και η Αμμόχωστος. Τα θυμάστε? Γύρω στο 1963 θυμάμαι, ή κάπου εκεί κοντά, ο κύριος Τάκης Κουνάς ήταν ο πρώτος ο οποίος είχε το όραμα να φτιάξει μια ξενοδοχειακή μονάδα απάνω στην παραλία, δίπλα από τον Golden Sands, το οποίο ήταν τότε αμόλοφη. Εάν θυμάμαι καλά, δεν υπήρχε καν δρόμος με άσφαλτο. Για να έχει πρόσβαση, εννοείται. Για πρόσβαση, ναι. Ήταν ένας χωματόδρομος, τον οποίο περνούσαμε, και εκτός αν πήγαινες από την οδό Εσπερίδων, η οποία ήταν η οδός των Πορτοκαλιών, των Πορτοκαλαιώνων κλπ. Εκεί λοιπόν ο κύριος Τάκης Κουνάς έφτιαξε μια πάρα πολύ εκλεκτή μονάδα, η οποία μας άρχισε να φέρνει κόσμο στην Αμμόχωστο και σιγά σιγά να δημιουργείται η ανάπτυξη, να ακολουθούν όλοι οι άλλοι αμμοχωστιανοί οι οποίοι είχαν κομμάτια στην παραλία να τα αναπτύσσουν, άλλοι να χτίζουν μικρά ξενοδοχεία, πιο μεγάλα ξενοδοχεία, διαμερίσματα. Για την εποχή εκείνη ήταν σπουδαία ξενοδοχεία, κατασκευές απίστευτες δηλαδή, δεν συζητάμε. Λοιπόν, θα πάμε σε τραγούδι τώρα, η Στέλλα Γεωργιάδου είναι έτοιμη και επιστρέφουμε με κουβεντούλα πάνω στο θέμα που ανοίξαμε. Πάμε Στέλλα μας. σας μυστικά
σου το λένε, μάτια που μελαγχολούν και κρυφά σου κλαίνε, και κρυφά, και κρυφά, και κρυφά σου σιγοκλαίνε, και κρυφά, και κρυφά, και κρυφά σου σιγοκλαίνε. Κι όταν σε κοιτώ στα μάτια δεν μπορείς να μου κρυφτείς, κάτι σε κάνε να κλάψεις και να πικραθείς. Για κοίτα με στα μάτια λοιπόν και εξηγήσου που είναι το ζεστό, το γλυκό, το φιλί σου. Δεν είχες μυστικά από μένα θυμίσου. Για κοίτα με στα μάτια λοιπόν, για κοίτα με στα μάτια λοιπόν και εξηγήσου που είναι το ζεστό, το γλυκό, το φιλί σου. Δεν είχες μυστικά από μένα θυμίσου. Για κοίτα με στα μάτια λοιπόν. Ζω χωρίς εσένα ούτε λεπτό, αγάπη μου της μοίρας ήταν γραφτό. Θέλω κοντά σου να μείνω, θέλω σκιά σου να γίνω, κάθε πληγή να βαλύνω σε πονά. Τα βλέμματα μου να ανοίγω, να με φύλας και να σβήνω. Θέλω κοντά σου να μείνω παντοτινά. Απόψε ήρθα για να πιω λιγάκι παραπάνω πολύ. Τέτοιο που είναι η ζωή, τέτοια κι εγώ της κάνω. Έχω στενάχωρη καρδιά, σε τέτοια δεν χωρούνε. Και οι χαρές που καρτερώ, μισό, μισό σου δεν κερδούνε. Και οι χαρές που καρτερώ, μισό, μισό σου με κέρδουνε. Πάμε! Ξανά! Βγήκανε τα στράκι κοπέλες με τα άσπρα κατεβαίνουν στην κάτω γειτονιά. Τα παλικάρια παρατάνε τα ζάρια κι ανταμώνουν στον δρόμο τη γωνιά. Στου παραδείσου τα μπουζούκια θα με πας, κι αφού χορέψουμε και πας και σαμανάς. 7 τραγούδια θα σου πω και να διάλεξεις τον σκοπό που θα μου πεις και να σου πω το σ' αγαπώ. 7 τραγούδια θα σου πω για να διάλεξεις τον σκοπό που θα μου πεις και να σου πω το σ' αγαπώ. Πάμε! Τα στραγγί κοπέλες με τα άσπρα κατεβαίνουν στην κάτω γειτονιά. Τα παλικάρια παρατάνε τα ζάρια κι ανταμώνουν στον δρόμο τη γωνιά. Στου παραδείσου τα μπουζούκια θα με πας, κι
που χορέψουμε και πάψε σάματα σαν τρέα μου. 7 τραγούδια θα σου πω και να διάλεξεις το σκοπό που θα μου πεις και θα σου πω το σ' αγαπώ. 7 τραγούδια θα σου πω και να διάλεξεις το σκοπό που θα μου πεις και θα σου πω. Δεν ξέρω πόσο σ' αγαπώ, δεν ξέρω πόσο σ' αγαπώ, γιατί να μόχωστο είναι αυτό. Μέτρο δεν έχει αγάπη, είναι απ' τον ήλιο πιο ψηλά, είναι απ' τον ήλιο πιο ψηλά και δεν υπάρχει μάτι. Ήταν μια σπίθα στην αρχή και μιας βροχής ψυχάλα και γίνε η σπίθα πυρκαγιά, και γίνε η σπίθα πυρκαγιά και πέλαγος η στάλα. Πάμε! Η αγάπη που μας έδεσε, η αγάπη που μας έδεσε, πόνο δεν θα γνωρίσει. Είμαστε δυο σταλαγματιές, είμαστε δυο σταλαγματιές από την ίδια βρύση. Κι ήταν μια σπίθα στην αρχή και μιας βροχής ψυχάλα και γίνε η σπίθα πυρκαγιά, και γίνε η σπίθα πυρκαγιά και πέλαγος η στάλα. Μπράβο! Μπράβο στη σχολή χορού Μάμπο, στα παιδιά. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, για καθίστε. Έδωσε άλλη νότα η Στέλλα μας. Λοιπόν, να συνεχίσουμε την κουβέντα μας. Κύριε Χιώτη μας, πες μας τώρα εσύ, τι θυμάσαι λίγο, τα μουσικά λίγο της εποχής εκείνης. Τι έπαιζε τότε. Τα μουσικά. Οι φίρμες της εποχής τότε στην περιοχή ποιος ήταν. Κοίταξε, αν αρχίσει από τα νεανικά μου χρόνια, είχα ένα τρίο, εγώ το τρίο Χιώτη. Τρίο Χιώτη. Και Καλά, Χιώτης πάνε δύο. Το κάνεις τρεις. Εμείς πάμε τρεις. Α, σε τρεις. Εμείς πάμε τρεις. Ναι. Και κάποια άλλη στιγμή να σου εξηγήσω γιατί. Τρίο Χιώτη. Λοιπόν, Ωραία ακούγεται. Τρίο Χιώτη. ένας από τα μέλη ήταν ο Μιχάλης ο Χριστοδουλής, ο σημερινός μεγάλος μαέστρος. Βέβαια, μαέστρος. Βεβαίως, Έγραψε σπουδαία πράγματα. Κάναμε πρόβα στη βεράντα στο Δυναμόχωστο μαζί του. Είχαμε κάνει ένα τρίο που τραγουδούσαμε. Η πρώτη μας εμφάνιση ήταν απέναντι από το Μποκάτσιο στην πύλη του Γυμνασίου Αμοχώστου που έγινε κήπος μετά. Και θυμάμαι μέχρι τώρα ο αείμνηστος ο Γιώργος ο Κομίτης, παραγωγός του ΡΙΚ τότε, μας έβαλε τόσο ουίσκι τους τρεις γιατί τρέμαμε. Ξέρεις, ήταν η πρώτη μας εμφάνιση στο κήπο για κάποιο φιλόπτωχο σκοπό. Και μας έβαλε ουίσκι τόσο, μου λέει: το κατεβάσετε, το πιείτε αμέσως όλοι. Κάναμε έτσι, δεν είχαμε πιει ουίσκι ποτέ στη ζωή μας. Τι πίνατε τότε. Πήγαμε όμως, τι πίναμε νερό, τι πίναμε πορτοκαλάδες. Λοιπόν, ήμουν γασόζα, ήμουν 16 χρονών. Λοιπόν, και δεν το ξεχνάω ποτέ μου, ήταν η πρώτη μου εμφάνιση σε κοινό στον κόσμο. Ναι. Σαν να σου τρίο. πω, Ελιζέ υπήρχε και στην Αμόχωστο. Είχε. Ελιζέ. Ναι, όχι. Είχαμε το Χάσπορ Μπαρ. Έχει συνήθως όλες τις πόλεις. Αν μιλάς για Ελιζέ στο Λονδίνο. Όχι, παιδί μου, στην Αμόχωστο λέω. Συνήθως Είχε, υπάρχει το είχε Ελιζέ. Ελιζέ. Ελιζέ, μπορεί να χωράει Παντού πλαστείο. Έχει Παντού υπήρχε Ελιζέ. Αποκλείεται να μην έχει Ελιζέ η Αμόχωστος. Είχε τον Περογκέ, τέτοια. Θυμάμαι κάτι. Τώρα, νομίζω ήρθε η ώρα να μας πει λιγάκι την ιστορία, να μάθω και οι νεότεροι. Πώς έγραψε το τραγούδι αυτό, πώς ήρθε αυτή η έμπνευση, πώς έγινε τραγούδι το Αμόχωστος,
ποια στιγμή έγινε? Ναι, είχα φύγει στην εισβολή γιατί ήταν, η επίσκεψή μου στην Κύπρο ήταν το 1971. Είχαμε συμβόλαιο σε ένα ξενοδοχείο στη Λεμεσό, μόλις κτίστηκε το Απολλώνια. Και μετά ήθελα πάντα να πάω προς την πόλη μου. Δηλαδή, μια-δυο αποφάσισα με τη γυναίκα μου να κατασταθούμε Κύπρο. Είχα πάει και με λίγα λόγια να το κάνω και πιο σύντομο. Πήγαμε στην Αμόχωστο, μετά φύγαμε στην εισβολή, όπως φύγαν όλοι οι πρόσφυγες. Και εμείς, ένα παιδάκι βρέφος, η γυναίκα μου και εγώ, και με 30 λίρες στην τσέπη, λίρες τότε. Και πήγα στο Λονδίνο για να δουλέψω κιόλας, μετά από 1-2 μήνες που έγινε η εισβολή. Γυρίζοντας για πρώτη φορά για να δω τους γονείς μου μετά από 2-3 χρόνια, νοικίασα ένα αυτοκίνητο και πήγα κοντά εκεί που ήταν. Εκεί που τώρα τα βλέπουμε τα γυάλια. Ναι, στον πύργο εκεί. Παρακολουθούν, ας πούμε, με τα γυάλια. Σαν να γίνεται το θέαμα του αιώνα. Δυστυχώς. Πρέπει να το δούμε, ναι. Λοιπόν, καθόμενος εκεί με τη γυναίκα μου στο αυτοκίνητο, ένα αυτοκίνητο νοικιάσεως, είχα παλαβώσει, όπως έλεγε και η Στέλλα προηγουμένως, ένα αίσθημα το οποίο δεν μπορεί να το εξηγήσει. Ένα βαρύ ύφος και μέσα ψυχικό βάρος, το οποίο δεν μπορείτε να το καταλάβεις, δεν ξέρεις τι. Ήθελα κάτι να βγάλω, ειλικρινά. Καμιά φορά λένε οι μεγάλοι, εντάξει, ότι πρέπει να πονέσεις για να γράψεις κάτι. Και όντως, εγώ πραγματικά το νιώσα αυτό το πράγμα. Και πήρα το χαρτί της ασφάλειας του αυτοκινήτου, αυτό που σου κάνουν το ενίκιο, το γύρισα και άρχισα να γράψω. Είχα γράψει σχεδόν το στίχο όλο, εκτός από μια λέξη εκεί, επί τόπου. Έβλεπα, ατένιζα την πόλη και έλεγε μια απέραντη πόλη φάντασμα. Και έλεγα μοναξιά, είσαι απέραντη σαν λίμνη, έρημος χωρίς σκιά. Έρημος τι σημαίνει? Ούτε ένα κάτσαρο που λέμε να σου κάνει σκιά. Έρημος σημαίνει ματαιώτης, ματαιωτήτων, τα πάντα. Μάνα, εσύ έχεις τη λύπη. Θα αισθανόμουν αυτή τη στιγμή, τα έγραφα αυτή τη στιγμή. Τη σιωπή για συντροφιά. Τι άλλο θες? Και πήγα στο Λονδίνο, μετά που γύρισα. Πήγα στην Αθήνα, έκανα το πρώτο μου δίσκο. Το συμπηρέλαβα βεβαίως. Και για να πω και παρακάτω στα γρήγορα, είχα γυρίσει Αθήνα, Λονδίνο και τραγουδούσα. Μπήκε μέσα για να πω τον άνθρωπο που το έφερε στην Κύπρο. Ο Κίκης ο Κωνσταντίνου, πρόεδρος της Ενόρθωσης τότε. Αυτός ο άνθρωπος, μόλις με άκουσε στο μαγαζί και το τραγουδούσα. Θα ήταν μαζί μας σήμερα, θα ήταν μαζί μας, αλλά κάτι έτυχε και τελευταία στιγμή. Όταν το τραγουδούσα, μου λέει: ποιο είναι αυτό το τραγούδι? Του λέω: δικό μου τραγούδι, μόλις το έγραψα. Μου λέει: θέλω 20 δίσκους, ήταν βινίλιο τότε. Θέλω 20 δίσκους να πάρω μαζί μου τώρα στην Κύπρο. Τώρα. Και έστειλε άνθρωπο να πάει ώρα 3 το πρωί σπίτι μου να φέρει δίσκους. Έτσι. Το έφερε, τον επόμενο χρόνο ήρθα και το άκουγα στα στάδια, το άκουγα παντού, το άκουγα εκεί. Δεν το πίστευα. Και το ακούς και σήμερα και το ακούς από μικρά παιδιά σήμερα. Και είναι για σένα πολύ συγκινητικό όλο αυτό. Η αμοιβή μου, Αντρέα, εμένα είναι να βλέπω κάτι παιδιά των 7, 8, 9, 10 χρόνων να το τραγουδούν μπροστά μου για να αισθάνομαι ρίγος. Εγώ να σας πω ότι κάθε φορά που στο χτήμα Γεωργιάδη που τραγουδάω, δεν υπάρχει περίπτωση αυτό το τραγούδι να μην το πω. Και καμιά φορά, αν το ξεχάσω, δεν υπάρχει περίπτωση να μην πεταχτεί κάποιος να μου πει την Αμόχωστο. Και εκείνη την ώρα ο κόσμος σηκώνεται όρθιος. Αυτό έχω να σας πω. Ανατριχιαστικό, πολύ ανατριχιαστικό. Δεν χρειάζεται να είσαι από την Αμόχωστο για να σε συνεπάρει αυτό το τραγούδι, νομίζω. Ακριβώς. Να πάμε τώρα σε τραγούδια και να επιστρέψουμε με κουβέντα, να το σχολιάσουμε το τραγούδι αυτό και ο Νίκος και η κυρία Σίλια και ο φίλος μου εδώ, ο Χαμπουλάς, να το σχολιάσουμε το τραγούδι αυτό, γιατί σημαίνει πολλά για την Αμόχωστο και τους Αμοχωστιανούς. Πάμε σε τραγούδι. Αλλά ζήτω ακρόαση Θεού και αλλαγή πλανήτη, μπας και μου φύγεις απ' το νου που μου κλείσες στο σπίτι. Σαν σύγκρουση με τοπική είναι η αγκαλιά σου, καλύτερα στη φυλακή πάρε με τα φίλια σου. Σαν σύγκρουση με τοπική
είναι η αγκάλια σου. Καλύτερα στη φυλακή παρά με τα φίλια σου. Αλλά ζήτω ακρόαση Θεού, τη μοίρα μου να αλλάξει, να σε φορτώσει άλλου και να με απαλλάξει. Σαν σύγκρουση με τοπική είναι η αγκάλια σου. Καλύτερα στη φυλακή παρά με τα φίλια σου. Σαν σύγκρουση με τοπική είναι η αγκάλια σου. Καλύτερα στη φυλακή παρά με τα φίλια σου. Πάμε, πάμε, πάμε. Χόρεψε μαζί μου απόψε κάτω από το φεγγάρι. Και στα μάτια μου γεμίσα από σένα, ναι. Χόρεψε για την αγάπη που ήρθε να μας πάρει. Χόρεψε για σένα μόνο και για μένα, ναι. Πριν χαθεί το όνειρό μας και ξαναβραδιάσουμε, άσε με να σ' αγαπάω κι όπου φτάσουμε. Πριν χαθεί το όνειρό μας και ξαναβραδιάσουμε, άσε με να σ' αγαπάω κι όπου φτάσουμε. Έτσι. Χόρεψε μαζί μου τώρα στου καημού την άκρη και σ' απόψε τη ζωή μου και αγάπαμε. Χόρεψε για δυο αγάπες και μια χούφτα δάκρυ. Έχουμε πολλά να πούμε που δεν τα πάμε. Πριν χαθεί το όνειρό μας και ξαναβραδιάσουμε, άσε με να σ' αγαπάω κι όπου φτάσουμε. Πριν χαθεί το όνειρό μας και ξαναβραδιάσουμε, άσε με να σ' αγαπάω κι όπου φτάσουμε. Πάμε. Άιντε, γεια σου αμόχωστος. Άλλη την είπες μια βραδιά χωρίς καμιά αιτία, μα του αλήτη η καρδιά δεν σου κρατάει κακία. Μα του αλήτη
καρδιά δεν σου κρατάει κακία. Άιουα. Οψ, έλα Στέλλα. Πάμε. Πάμε το Βαρόσι. Και ανόρθωση. Άλλη τι μη πες, μα εγώ αντί να σε μισήσω γέλω ακόμα κι ασπονώ γιατί να σ' αγαπήσω. Γέλω ακόμα κι ασπονώ για να μη σε μισήσω. Λοιπόν, τώρα έχω πιστεί απόλυτα ότι η Αμόχωστος βγάζει τραγουδισταράδες. Ναι. Τελείωσε. Την επόμενη στο Σήμα Γεωργιάδη. Ήτανε Έτσι, το μπράβο. κλου. Βγάζει ψυχάρες, γιατί για να τραγουδήσεις και να χορέψεις Θέλει ψυχή. Σωστό. Οπότε... Και βγάζει ψυχάρες. Και επειδή μιλάμε για τραγούδι και επειδή ξέρουμε, Στέλλα, ότι το τραγούδι έχει ένα μαγικό τρόπο και μπαίνει στην ψυχή μας. Δηλαδή, είναι αυτό που σε ταξιδεύει, που σου δημιουργεί τα συναισθήματα, τα παράξενα πολλές φορές. Φαντάζομαι τραγούδι όπως η Αμόχωστος του Στέλιου είναι σήμα κατευθέν. Ακριβώς. Είναι σύμβολο. Μια φορά γράφονται τέτοια τραγούδια. Μια φορά. Και είναι ιστορικά. Δηλαδή, εντάξει, εγώ επειδή τη ζω την ανταπόκριση του κόσμου, Ναι. το ίδιο φυσικά και ο κύριος Ξέρεις, Σιώτη. φαντάζομαι ότι κάποια τραγούδια όπως αυτό και ένα τραγούδι να έχει στη ζωή σου γράψει και να είναι αυτό, Ναι, βέβαια. νιώθεις την απόλυτη ικανοποίηση. Ακριβώς. Δεν ξέρω, κύριε Χαμπουλά, εσείς τι λέτε για αυτό το τραγούδι. Τι να πω, είναι με αυτόν που ανδρωθήκαμε. Μόλις το ακούσαμε, το αγαπήσαμε. Ναι. Έγινε για μας σημείο αναφοράς, ακόμα και το τραγούδι βγάζει έτσι κάποια νοσταλγία, λίγη θλίψη. Πολύ θλίψη. Ακόμα βγάζει. και όταν περνούμε καλά, πολύ καλά, διότι ξέρουμε να περνούμε καλά, Ναι. θέλουμε να διακόψουμε έστω και για 1-2 λεπτά, να πούμε αυτό το τραγούδι και να συνεχίσουμε. Και όχι οι αμοχωστιανοί. Όλος Όλοι, ο κόσμος. όλοι. Όπου πας. Ναι, Στη ξέρεις, Λεμεσό, έχει πολλές φορές. χαρακτηριστεί τραγούδι της επιστροφής βασικά και της Ναι, νοσταλγίας. είναι σήμα. Σήμα Και στο γήπεδο όταν πηγαίναμε, ξεκινούσε το τραγούδι πριν το παιχνίδι, μετά το παιχνίδι. Τι ήθελα, θυμήθηκα. Το γήπεδο το θυμάσαι, Νίκο. Το θυμάσαι. το θυμάμαι. θυμάσαι. Το τραγούδι. Ο Νίκος το θυμάται πάρα πολύ, γιατί κάθε φορά που μιλούμε γεμούν τα μάτια του, γεμίζουν τα μάτια. Ναι. Εγώ θα σου θυμίσω κάτι που είχαμε στην πρώτη μας εκπομπή και μου έμεινε εδώ γι' αυτό. Θυμάσαι τα παιδιά που παίξαν στην Τουρκία, ποδοσφαιρική ομάδα μας. Η Εθνική Κύπρο. Εθνική Κύπρο. Που κέρδισε 0-1, δεν είναι. Ναι. Ξέρεις τι μας είπανε, να Ανδρέας ήταν παρό. Είπαν ότι πριν Πες το βγουν εσύ. έξω από στο παιχνίδι, στον Πριν να μπουν αγώνα, στο παιχνίδι στο γήπεδο, τους έβαλε στο τάμπλετ που λέγονται Ναι. αυτά, το τραγούδι αυτό, δεν είπανε τίποτε άλλο και τους είπε βγείτε έξω τώρα να παίξετε. Δηλαδή, εσύ αυτό μπορεί να το Ξέρεις πώς καταλάβεις αισθάνθηκα όταν μου το εσύ είπε μπορεί να το αυτό? καταλάβεις καλύτερα αυτό το πράγμα, γιατί αυτές τις στιγμές του ποδοσφαίρου έχουν τη δική τους μαγεία, που πολλές φορές είσαι φορτισμένος συναισθηματικά. ακριβώς. Έτσι, υπάρχει φόρτιση. Ανδρέα, εμείς επειδή όταν παίζαμε ποδόσφαιρο είχαμε 3 ξένους. Ναι. Κάποτε 2, κάποτε Θυμάμαι, 3, μετά φτάσαμε τον αριθμό των 5. Τώρα είναι 25. Συγκεκριμένα, για να ξέρεις, για να γνωρίζει και ο κόσμος, σε ένα τελικό κυπέλλου που παίζαμε στο Γασιπί, ερχόμενοι πηγαίνοντας στο γήπεδο, στο λεωφορείο παίζανε το Αμόχωστος. Ναι. Γιατί όλοι το νιώθανε, όλοι το γνωρίζανε, όλοι ξέρανε τι σημαίνουν τα λόγια. Με την ΑΕΛ. Έστω και οι 3 ξένοι που ήταν μαζί μας, οι 5 πώς ήτανε, έμαθαν να τραγουδάνε κάποιους στίχους από το Αμόχωστος. Μάλιστα. Και όταν τελείωσε το παιχνίδι και πήραμε το κύπελο, το βράδυ στα μπουζούκια που πήγαμε με τον πρόεδρο, έπαιζε αυτό το τραγούδι και ήταν ο ξεσηκωμός. Στα Πανελλάδικα. Αλλά εγώ έχω 4 παιδιά που μεγάλωσαν με αυτό το τραγούδι και για μας σημαίνει πάρα πολύ. Ναι. Αυτό το τραγούδι. Νίκο, τώρα ανοίγει ένα άλλο κεφάλαιο. Θέλω να το κουβεντιάσουμε και με τη Σίλια και με τη Στέλλα και με το Χιώτη και με τον Ευγένιο. Λες τα 4 παιδιά σου, μιλάς, τα παιδιά αυτά
ξέρουν, βιώνουν από σένα την Αμόχωστο και τον πόθο το δικό σου και την αγάπη τη δικιά σου? Τους μιλάτε για την Αμόχωστο? Ασφαλώς. Ναι. Ασφαλώς. Και μόνο με το άκουσμα αυτού του τραγουδιού είναι αναπόφευκτο. Ο Νίκος μου συγκινήθηκε ήδη τώρα, έτσι. Εντάξει, είμαστε λίγο Είναι και ευαίσθητος άνθρωπος. περισσότερο από το κανονικό. Είσαι και ευαίσθητος. Έτσι, αμοιβαία τα αισθήματα. Αλλά με το Στέγιο, επειδή όπως μας είπε και την ιστορία, ότι ο πρώτος που το έφερε στην Κύπρο ήταν ο πρόεδρος μας, ο Κίσο Κωνσταντίνου τότε. Και εγώ τώρα που μας είπε ο Στέγιος, το θυμάμαι χαρακτηριστικά, γιατί στα μεγάλα παιχνίδια μας έβγαζε έξω για διασκέδαση και είχε έναν τραγουδιστή δικό του, τον οποίο το έδωσε αυτό το τραγούδι, το έμαθε και το τραγουδούσε. και εμείς λέγαμε, πού βγήκε αυτό το τραγούδι? Και μετά ήρθε ο Στέλιος σε ένα χορό δικό μας και βλέπουμε τον Στέλιο όπως το ακούγαμε στο CD, να τραγουδάει ο Στέλιος στο... Ένα χαρακτηριστικό της, μια και μιλάμε για ποδόσφαιρο με τον Νίκο, ήταν όταν είχε κερδίσει η Ανόρθωση μια σειρά από πρωταθλήματα. Ο Μητόσεβιτς τότε ήταν, νομίζω. Λοιπόν, και κάναμε μια μεγάλη εκδήλωση, να το ξεχάσω αυτό. Ήταν η Μοσχολιού, εγώ και η Αλέξια. Η Αλέξια μαζί μας. Και τραγουδούσαμε. Η Αλέξια, η οποία επίσης είναι αμόχωστιανή. Και ήταν η κατάσταση αυτή που έγινε, δεν έγινε γιατί κερδίσαμε το πρωτάθλημα. Μάλιστα. Έγινε για αμόχωστος επιστροφή. Όλες οι επιγραφές γύρω από το στάδιο είναι αμόχωστος επιστροφή. Αυτό και τώρα και πάντα αυτό θα είναι μέχρι την τελική δικαίωση αυτών των ανθρώπων που ξεριζώθηκαν ξεριζώθηκαν όλοι. Λοιπόν, τραγούδι και επιστρέφουμε έτσι με τα παιδιά, με την ορχήστρα μας, Χρήστος Ριαλάς. Περπατήσω μοναχός κι αυτό το βράδυ, μήπως και βρω της λησμονιάς σου το νερό και στα υπόγεια σκοτεινά θα βρω σημάδι με ένα ποτήριο στις αυγής στο μπάνιο, σιγάρο ατέλειωτο βαρύ μοναξιά. Μοιάζει γυναίκα κουρασμένη από τον δρόμο, ρίχνει το γέλιο της και κάθεται κοντά μου, κέρναει τα επόμενα και με χτυπάει στον ώμο. Σιγάρο ατέλειωτο βαρύ μοναξιά μου, μοιάζει γυναίκα κουρασμένη από τον δρόμο, ρίχνει το γέλιο της και κάθεται κοντά μου, κέρναει τα επόμενα και με χτυπάει στον ώμο. Ένα ποτήρι με φυτίλια αναμένω, βλέπω τα μάτια σου και κλαίω σιωπηλά και το μυαλό μου που είναι πάλι θολωμένο, στρίφω γυρνά των τραγουδιών σου τη θυνιά. Σιγάρο ατέλειωτο βαρύ μοναξιά μου, μοιάζει γυναίκα κουρασμένη από τον δρόμο, ρίχνει το γέλιο της και κάθεται κοντά μου, κέρναει τα επόμενα και με χτυπάει στον ώμο. Σιγάρο ατέλειωτο βαρύ μοναξιά μου, μοιάζει γυναίκα κουρασμένη από τον δρόμο, ρίχνει το γέλιο της και κάθεται κοντά μου,
Περνάει τα επόμενα και με χτυπάει στον νόμο. Σε περιμένω μην αργείς κάτω στην παραλία της μαύρης μου παλιοζωής να κλείσω τα βιβλία. Πάρε ναυτάκι Συριανό, λόστρομο πειραιώτη, μηχανικό μυτιλίνιο, τιμόνι καλαματιανό και καπετάνιο πιώτη. Πάρε και τον αυγερινό δικό σου καμαρώνο και το φεγγάρι ταργυρό για τη μονιέρη πρώτο. Πάρε ναυτάκι Συριανό, λόστρομο πειραιώτη, μηχανικό μυτιλίνιο, τιμόνι καλαματιανό και καπετάνιο πιώτη. Για χαρά σας ρε παιδιά, στα ποτήρια σας κρασί, να ανταμώσουν οι καρδιές μας μ' αγκαλιά τη μουσική. Το ψωμί της ξενιτιάς είναι πικρό, το νερό της θολό και το στρώμα σκληρό. Τα λεφτά που αποκτάς τα βλαστημάς, υποφέρεις πονάς, την πατρίδα ζητάς. Κλέφτρα ξενιτιά, τα παλικάρια κλέβεις, μάγισσα κακιά, με τα λεφτά μαγεύεις, πάντα μαπονιά, χωρίζεις μάνες και παιδιά. Κάνε Παναγιά, η ξενιτιά να πάψει, κι άλλη μάνα πια, για χωρισμό μην κλάψει, κι όλα τα παιδιά στο σπίτι τους να έρθουν ξανά. Το ψωμί της ξενιτιάς είναι ξερό και με δάκρυ θολό, το έχω βρέξει καιρό. Πιο καλά στο φτωχικό ψωμί και ελιά, απαραχίλια καλά,
ελεύθερα ξενιτιά. Τα παλικάρια κλέβεις, μάγισσα κακιά. Με τα λεφτά μαγεύεις, πάντα μαπονιά. Χωρίζεις μάνες και παιδιά. Κάνε Παναγιά, η ξενιτιά να πάψει, για άλλη μάνα πια. Για χωρισμό μη κλάψει, κι όλα τα παιδιά στο σπίτι τους να έρθουν ξανά. Λοιπόν, αυτό νομίζω και αν θυμίζει τώρα νοσταλγία αυτό το τραγούδι τώρα, έτσι. Και είναι και πάρα πολλοί φίλοι μας αμμοχωστιανοί που πήραν το δρόμο της ξενιτιάς μετά τον ξεριζωμό. Το 1974. Έχει μεγάλη σημασία για πολύ κόσμο αυτό το τραγούδι. Για πολύ κόσμο, πάρα πολλοί φίλοι μας αμμοχωστιανοί στην Αγγλία. Πάρα πολλούς που είχα συναντήσει εκεί. Έχω κάνει αρκετά χρόνια εκεί, ξέρεις. Ναι. Και, είναι και να σου πω κάτι. Γιατί οι άνθρωποι οι οποίοι είναι εξαιρετεμένοι νιώθουν αυτό το εθνικό θέμα και περί Κύπρου ή για την πόλη τους τόσο πιο δυνατά, διότι έζησα και εκεί και εδώ. Εδώ είμαστε λίγο αδιάφοροι. Από εκεί το ζουνε. Το ζουνε, το ότι έχουμε πρόβλημα, το ότι κάτι πρέπει να γίνει. Το ζουνε. Ξέρεις, δυστυχώς ή ευτυχώς, Χαμπουλά μου, όταν ζεις στο χώρο και με την καθημερινότητα όλα αυτά, όχι το ξεχνάς, αυτό δεν ξεχνιέται ποτέ, αλλά δεν είναι το καθημερινό σου. Ενώ έξω που έχεις την νοσταλγία της επιστροφής στον τόπο σου, είναι ίσως πιο έντονο το στοιχείο αυτό. Είναι προτεραιότητα. Στο Λονδίνο δεν υπάρχει σχολείο που δεν συμμετέχουν, ο Στέλιος γνωρίζει νομίζω αρκετά καλά, όλα τα παιδιά σε παραδοσιακούς χορούς. Σήμερα στην Κύπρο, με όλον τον σεβασμό προς όλα τα νοικοκυριά. Προτεραιότητα είναι το μάμπο. Και μάμπα να τα πεις το ίδιο. Το σάμπο, το... Ναι. Σάμπα, μάμπα. Και πού πάει. Δυστυχώς, έχουμε μπει σε άλλους ρυθμούς. Δεν λέω. Καλοδεχούμενα και τα ξένα. Όμως, πάντοτε, πρέπει να δίνεται η απαραίτητη σημασία στην παράδοση και στις ρίζες. Και πολλές φορές αυτόν ενοχλεί κάποιους. Σχολιάζουν. Η παράδοση είναι παράδοση. Και ξεκινάει και από το χορό. Δεν είμαι του χορού σας, Στέλιο, Στέλλα. Αλλά από εκεί ξεκινά, από το χορό. Ο χορός ήταν μέσον επικοινωνίας. Αντίκρι. Οι άνθρωποι εκφραζόντουσαν, κοιταζόντουσαν στα μάτια και προχωρούσαν. Παίζει ρόλο και το σπίτι όμως, κυρία Σίλια, έτσι, η οικογένεια. Πόσο μιλάς στα παιδιά, πόσο μεταφέρεις αυτή την εικόνα και τη φλόγα της επιστροφής, η νοσταλγία που δημιουργείς, η ανάγκη που δημιουργείς για να επιστρέψεις. Πολύ βασικό οι συνθήκες μέσα στο σπίτι να είναι τέτοιες που να καλλιεργούν αυτή την αγάπη και αυτόν τον πόθο της επιστροφής στα παιδιά, αυτόν τον πόθο για την παράδοση, για τη διατήρηση των δικών μας παραδόσεων και πίστεων. Ωραία είναι η πρόοδος. Ο Νίκος είπε έχει 4 κόρες, μιλάει στα παιδιά. Τρεις κόρες και ένα γιο, ναι. Έχουμε και τερματοφύλακα. Έχουμε και ένα γιο, έβγαλε και ένα γιο. Τον κάνουμε ποδοσφαιριστή. Αλλά είναι σημαντικό να μιλάς με τα παιδιά σου για την πατρογονική εστία, για το σπίτι σου. Εκεί είναι το σπίτι μου. Πολύ βασικό, διότι χωρίς να είσαι δεμένος με το παρελθόν δεν μπορείς να κάνεις σωστή πρόοδο. Το παρελθόν καθορίζει και το παρόν και το μέλλον. Ναι. Δυστυχώς δεν μπορούμε να το Είναι μια συνοχή και πρέπει να ξέρουμε από τι ξεκινήσαμε και από τι περάσαμε για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε σωστά σε αυτό που θέλουμε να φτάσουμε. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό που λέτε. Στέλλα μου, κάτι να προσθέσεις? Εγώ γενικά, επειδή σαν αισιόδοξο άτομο που είμαι γενικά, βλέπω ότι η νέα γενιά, δηλαδή αν κρίνω από τη δικιά μου την οικογένεια, από τα νύψια μου, την έχουν την αμόχωστο στην καρδιά τους, στην ψυχή τους και ζουν μέσα από τους πιο παλιούς, από τη γιαγιά. Δηλαδή, έχω πιάσει πολλές φορές τα νύψια μου να ρωτάνε τη γιαγιά. Γιαγιά, πώς ήταν αυτό, πώς ήταν το άλλο. Θέλουν να μάθουν, γιατί καταλαβαίνουν ότι θα υπάρξει ένα κενό εάν δεν μάθουν. Και πιστεύω ότι όσο μεγαλώνουν, τόσο πιο πολύ θα θέλουν να έρθουν κοντά σε αυτό, στην αμόχωστο
στις ρίζες τους. Και δυστυχώς υπάρχει και αυτή η τραγική συγκυρία της περίκλεισης της πόλης, έτσι, που κάνει ακόμα μεγαλύτερο το πρόβλημα και πολύ πιο έντονο και πολύ καθημερινό. Δυστυχώς. Λοιπόν, να πάμε σε τραγούδι και να επιστρέψουμε. Έχουμε εδώ ακόμα χρόνο για κουβεντούλα. Να πάμε σε τραγούδι, φίλες και φίλοι. Πάμε, παιδιά, πάμε. Άιντε κατόλοι στην πάντα να βγει να χορέψει ο Σαλονικιός. Άιντε κάντε του λεζάντα τη βραδιά να κλέψει ο Σαλονικιός. Οι μπαγκλαμάδες να αρχίζουν τσιφτετέλια, να ανάψουνε τα τέλεια ολοτάχος και τα μπουζούκια να κάψουν το πατάρι, χορεύει και γουστάρει ο Σαλονίκιος. Έλα. Βρε γλέντι όμορφο και φίνο, φούτωσε κι απόψε ο Σαλονίκιος. Άιντε στην υγεία του πίνω να είναι πάντα ωραίος ο Σαλονίκιος. Οι μπαγκλαμάδες να αρχίζουν τσιφτετέλια, να ανάψουνε τα τέλεια ολοτάκος και τα μπουζούκια να κάψουν το πατάρι, χορεύει και γουστάρει ο Σαλονίκιος. Άιντε κάτω όλοι στην πάντα να βγει να χορέψει ο Σαλονίκιος. Πάμε. Εγώ είμαι ένας τραγουδιστής του έρωτα και της ζωής. Τραγουδάω για τη φτώχεια, για τη ξενήθεια και για τους ερωτευμένους που έχουνε φοβερά. Τραγουδάω πλέον γιατί είμαι πονεμένος και στη φτώχεια γεννημένος. Αμέ. Εγώ είμαι ένας τραγουδιστής του έρωτα και της ζωής. Μ' αγαπούν οι πονεμένοι που έχουνε ψυχή κι όλοι οι αδικημένοι μέσα στη ζωή. Όταν τραγουδάω κλαίω γιατί είμαι πονεμένος και στη φτώχεια γεννημένος.
Καλά, χαμός. Λοιπόν, για κάθισε. Πού σε έκανα, κάτσε. Σε έχασα. Λοιπόν, ωραία τραγούδια. Μπράβο στην ορχήστρα μας. Μπράβο στην παρέα μας. Κύριε Χιώτη μας, σιγά σιγά να το κλείνουμε το... Μα ήρθε η ώρα κιόλας. Σιγά σιγά να το κλείνουμε. Πέρασε η ώρα ευχάριστα. Πάντα περνάει ευχάριστα η ώρα ανάμεσα σε βαροσότες. Και σε καλούς φίλους. Και σε καλούς φίλους. Και καλούς φίλους, καλά το είπες, γιατί εδώ στην παρέα είναι ωραίοι άνθρωποι. Ο καθένας ξεχωρίζει το κομμάτι του, στον τομέα του. Και αυτό δίνει ιδιαίτερη, έτσι, αν θέλεις, αξία και στη δικιά μας την εκπομπή. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, όλα τα ωραία έχουν ένα τέλος. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πραγματικά το Στέλιο το Χιώτη σήμερα με την άλλη την ιδιότητα. Του δημιουργού αυτού του σπουδαίου τραγουδιού, την Αμόχωστο, που όλοι λατρεύουμε και θα λατρεύουμε, που μεγάλωσαν και θα μεγάλωσουν και άλλες γενιές με το τραγούδι αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ που ήσουν εδώ σήμερα με την ιδιότητα του Βαροσότη. Ναι, με την ιδιότητα του Βαροσότη. Γιατί τις άλλες μέρες εδώ ως δικός μου συνάδελφος. Στέλλα Γεωργιάδου, σε ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Εγώ θα ευχηθώ να γυρίσουμε γρήγορα στην Αμόχωστο και ο κύριος Χιώτης να γράψει το τραγούδι της χαράς, του γυρισμού και πάλι να το τραγουδάμε με τον ίδιο... Στέλλα μου, ο πόθος μου είναι να το τραγουδήσω μέσα στο γάσι, έτσι χορταριασμένο όπως είναι. Έτσι. Για το καθαρίζουμε λίγο. Το καθαρίσουμε. Εντάξει, και έτσι να είναι, εγώ θέλω να πάω να το τραγουδήσω. Στέλλα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Τη Στέλλα που τη βρίσκουμε τώρα. Μάλλον σιγά σιγά. Το Χιώτη που τον βρίσκουμε. Σάββατο που σε βρίσκουμε. Εστιάδες. Λευκοσία. Εστιάδες, Λευκοσία. Στέλλα Γεωργιάδου. Εγώ τα Σάββατα στο Χτήμα Γεωργιάδη. Χτήμα Γεωργιάδη. Με τον Χρυσόστομο Φυλακτού. Και τις Κυριακές δεν τραγουδάω στη φάρμα μας, αλλά στη φάρμα τα Γαϊδουράκια. Στη φάρμα τα Γαϊδουράκια. Έχουμε Κυριακή, οικογενειακή Κυριακή με φαγητό και με. Και περνάει πάρα πολύ ωραία κόσμος που έρχεται εκεί. Είναι μια ωραία βόλτα την Κυριακή. Ακριβώς. Νίκος Παναγιώτου, τον βρίσκουμε στον Ερμή. Ασφαλώς, ναι, τραγουδάω κάθε Σάββατο την Κυριακή, αναλόγως. Γεια σου, Νικόλα. Ένας καταπληκτικός άνθρωπος, ωραίος άνθρωπος. Και ο πόθος και ευχή πρέπει να είναι μία επιστροφή. Τι άλλο τώρα. Ασφαλώς και θα ήταν παράληψη να μην ευχαριστήσουμε το φίλο μας το Στέλιο. Βέβαια, όλοι. Αυτή την υπέροχη ερμηνεία και αυτή την υπέροχη στιγμή που του ήρθε για να γράψει αυτό το τραγούδι. Έτσι. Γιατί με αυτό το τραγούδι μας έδωσε και εμάς δύναμη να μεταφέρουμε στα παιδιά μας αυτόν το σκλαβωμένο μέρος μας, το οποίο όλοι υποθούμε και ευχόμαστε να είναι γρήγορα η επιστροφή μας. Να είναι γρήγορη, πραγματικά γρήγορη. Η Σίλια μου, δημοτική σύμβουλος, ήταν και είναι υποψήφια, έτσι. Σου ευχόμαστε τα καλύτερα. Μια τελευταία κουβέντα από σένα, Σίλια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την απόψινή βραδιά. Ευχαριστώ τον Στέλιο που με κάλεσε στο πάνελ. Τον φίλο Ευγένιο, ο οποίος με βοήθησε να φτάσω εδώ σώα και αυλαβής. Εσάς που μου χαρίσετε αυτή την ιδιαίτερα ευχάριστη βραδιά. Και ήθελα να τονίσω ότι σε αυτό το περιβάλλον έχω ανακαλύψει ότι βρισκόμαστε μαζί με την Μαρία, της οποίας η μητέρα ήταν παλιά παιδική μου φίλη και δεν την ήξερα τόσα χρόνια. Και δεν την έχω γνωρίσει. Και αυτό μιλάει πολλά για την Αμόχωστο και για την ζωή που έχουμε περάσει. Να οι συγκυρίες που λέμε καμιά φορά που διαμορφώνουν τη ζωή μας. Λοιπόν, και Ευγένιος Χαμπουλάς, πού τραγουδάς εσύ, Ευγένια μου? Τετάρτη και Κυριακή τραγουδώ στα βουνά, κυνηγώντας. Είτε έχει θύραμα, είτε δεν έχει. Εγώ περνάω καλά. Πουλάκια. Ποτέ δεν λέω που κυνηγώ. Ναι. Απολαμβάνω τη φύση, είμαι φυσιολάτρης, είμαι περιβαλλοντιστής, όσο και αυτό να ακούγεται σε κάποιους περίεργο. Τώρα τις καθημερινές, γραφείο, μέχρι το μεσημέρι, ποτέ απόγευμα. Γυρίζεις όλη την Κύπρο. Ποτέ απόγευμα. Γιατί? Είμαι και εγώ κυβερνητικός, δεν δικαιούμαι. Απόγευμα φίλοι και ταβερνίτσες. Ο μοναδικός Ευγένιος Χαμπουλάς, ο φίλος μας, πραγματικά σε ευχαριστώ για αυτή την μοναδική στιγμή. Μια εκπομπή που μύρισε αμόχωστο, έτσι νοερά πατήσαμε στα χώματα της λατρεμένης πόλης, που είναι εκεί και μας καρτερά. Λοιπόν, να ευχαριστήσω τη Σχολή Χορού Μάμπο, πραγματικά τα κορίτσια εκεί, να είστε καλά. Το Φίλιππο μας, το Φίλιππο το Χτενά, που ήταν μαζί μας και απόψε. Φίλιππε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τον Κύπρο, το Χαριλάου, Κύπρο μου, ευχαριστούμε.
Και το Χρήστο μας, το Ριαλά, Χριστό μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το μαέστρο, το Σάββατο Χρυσάνθο, την υπέροχη ορχήστρα μας. Και βέβαια όλους εσάς που μείνατε και απόψε μαζί μας και ευχαριστούμε πάρα πολύ που έχετε αγκαλιάσει αυτή την εκπομπή έτσι με τόση αγάπη. Καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα σε όλους. Στο επανειδήν. Γεια σας. Περπάτω του δρόμου η άκρη είναι μακριά, θολωμένο δάκρυ εμαστάζει καρδιά, μοναξιά είσαι απέραντη σαλήνη, ερημός χωρίς σκιά. Μάνα εσύ έχεις τη λύπη, τη σιωπή για συντροφιά. Τραγουδάω για μια πόλη που έχω μέσα στην καρδιά. Τραγουδάω για μια κόρη χωρίς την ακρογιαλιά. Πάμε χέρια! Χώμα που περπάτησα κύκουνος αλκός, χώμα που μ' ανάστησες από κόστος. Πάμε! Χώμα που περπάτησα κύκουνος αλκός, χώμα που μ' ανάστησες από κόστος. Τραγουδάω για μια πόλη που έχω μέσα στην καρδιά. Τραγουδάω για μια κόρη χωρίς την ακρογιαλιά.